Μαμά, Τι παιδί μου? σήμερα τώρα που ήμουν στο πάρκο, είδα τον μπαμπά με τη θεία Κέτη στο αμάξι. Ναι, και πήγαιναν στο δάσος. Εγώ τους ακολούθησα από πίσω και είδα τον μπαμπά να δίνει ένα μεγάλο φιλί στη θεία Κέτη. Μετά ο μπαμπάς βοήθησε τη θεία Κέτη να βγάλει τη φούστα της και η θεία Κέτη βοήθησε τον μπαμπά να βγάλει το παντελόνι του. Πουλάκι μου, αυτή είναι μια πάρα πολύ ωραία ιστορία. Έχω μια ιδέα. Θέλεις να την πούμε το βράδυ στο τραπέζι να την ακούσουμε όλοι? Ναι, Ωραία. Θέλω να δω το ύφος του μπαμπά σου την ώρα που θα την ακούσει. Και μετά τι έγινε, αγόρι μου? Ναι, και μετά ο μπαμπάς έβγαλε τη φούστα της θείας Κέτης και η θεία έβγαλε το παντελόνι του μπαμπά. Α, το παντελόνι του μπαμπά. Και μετά, αγάπη μου, τι έγινε? Και μετά έκαναν ό,τι έκανες κι εσύ με το